Για δείξε μου. Για πάμε, δεν ξέρω. Για πάμε. Μαστίγιο. Ξύλο. Κίνκι, χαστούκια. Κίνκι, Εντάξει. Ωχ, είναι μαλάκα. Απλά τώρα. Αδερφέ, θα πες το κανάλι, ναι. Ωραία. Κάτσε να το αν... Έπρεπε να τις αλλάξουμε, ρε. Τι μπορεί να έχω, ρε, βούς. Εσύ τι έχεις. Όπου, ρε. Αδερφέ, δεν είναι script γάμο την κουτά. Άστο, το χρειάζομαι, δεν καταλαβαίνω. Χρειάζομαι λίγο θεωρία. Αφού είναι μαχαζός, παιδί. Ξεκινάμε. Ναι. Ωραία. Είμαι ρουχό. Όχι. Είμαι άνθρωπος. Όχι. Είμαι επάγγελμα. Όχι. Είμαι εργαλείο. Όχι. Ρόλας. Είμαι κάτι που χρησιμοποιείται. Όχι. Είμαι κάτι πρόστιχο. Θα μπορούσε. Είμαι κάτι που φοριέται. Όχι. Είμαι κάτι που μπαίνει κάπου. Όχι. Είμαι κάτι που θα το χρησιμοποιήσατε εσείς. Όχι. Θα το χρησιμοποιήσει η κοπέλα σας. Μπορεί. Θα Θα το μπορούσε. χρησιμοποιήσατε με την κοπέλα σας. Θα μπορούσε. Θα το χρησιμοποιήσατε στη σεξουαλική πράξη. Ναι. Οκ. Βγάζει θόρυβο. Όχι. Είναι μικρό. Όχι. Είναι μεγάλο. Ναι. Ναι. Δονητής. Όχι. Προκαλεί πόνο. Όχι. Προκαλεί ευχαρίστηση στη γυναίκα. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Το βάζει ο άντρας. Όχι. Το βάζει η γυναίκα. Όχι. Είναι πιο μεγάλο από ένα κινητό. Πολύ πιο μεγάλο, Ναι. ναι. Τεράστιο. Είναι τεράστιο. Τεράστιο. Κρεβάτι. Όχι. 3, 2, 1. Αδερφέ, αδερφέ, ρώτησες, μαγαζί, sex shop. Μαγαζί σεξ όπου ήμουνα. Ναι. Είμαι μεγάλο. Όχι. Είναι κάτι που το αγοράζουμε από το ίντερνετ. Θα μπορούσε. Ναι, ναι. Εκρήγνω υγρά. Όχι. Είμαι υγρό. Κάποια στιγμή. Ναι, ναι. Ναι, ρε, ναι, Είμαι όχι πάντα. το ιδίο. Όχι. Όχι. Α, δεν είναι το ίδιο. Είμαι ακριβό. Όχι. Όχι. μωρέ. Είμαι προστατικό. Όχι. Λιπαντικό θα μπορούσε να είμαι. Λιπαντικό. Όπως σε κόβω δεν Κάτι σε σόρουχο θα μπορούσε να είμαι. Ναι, Είμαι στην κακή. ναι. Αυτό είναι. Μαγάρα το βρήκε! Μπράβο ρε Φίβη! Είναι στην κακή. Είμαι στην κακή. Είμαι, τι είμαι. Κάτι είσαι. Ναι, Ναι, είναι. τι είμαι είναι. Ναι, κάτι ναι. είσαι. Αυτό λέω, δεν είναι Αυτό, γιατί. ναι, αυτό, ναι, ναι. Ρε, τέτοιο πατάτε. Είμαι κάτι πρόστιχο. Όχι, φυσιολογικό είναι. Είμαι μαγαζί. Όχι. Είμαι άνθρωπος. Όχι. Είναι, έλα μωρέ, σεξουαλικό βοήθημα. Εντάξει, πού θα είναι. Ό,τι είναι. Ανάλογα. Είναι για τις γυναίκες σεξουαλικό Ναι, βοήθημα. ναι. Δονητής. Όχι. Τι ήταν. Ψεύτικο στήθος. Αλλαγή κάρτας, πάμε. Πάμε. Σεξουαλικό. Ναι. Πολύ σεξουαλικό. Πολύ. Ναι, ναι. Χρησιμοποιείται στα προτακτικά. Ναι. Τοματικό σεξ, κάτι τέτοιο. Κάτι Ανήκει. τέτοιο, ναι. Γλώσσα, σάλιο. Ανήκει, ανήκει εκεί. Είναι και εκεί, Πολλοί δεν το βρίσκουνε. Λιτορίδα. Ρε μαλάκα. Εντάξει. Μου το έδωσε στο πιάτο, ρε Εντάξει, φίλε, ρε εντάξει. μάλλον. 39, πάμε. Είμαι βοήθημα σεξουαλικό. Ναι. Ανήκω στην κατηγορία των dildo. Όχι. Είμαι κάτι που έχει να κάνει με δονητή. Όχι. Λιπαντικό. Παδικό, ναι, μωρέ. Λιπαντικό είναι. Τσαμφέρ. Είσαι πολύ καλός, ρε φίλε. Τα ξέρεις όλα, τι να κάνουμε. 3-2-1, πάμε. Σεξουαλικό. Είναι δεν είναι. Ναι, οκ. Στη μέση, μάλιστα. Είναι κανένα μαγαζί, ξέρω εγώ. Όχι, όχι, όχι. Ωραία. Είναι τίποτα ρε παιδί μου που γουστάρουν οι άντρες που είναι πλαστικοί ρε παιδί μου, τίποτα Όχι, τέτοιο. όχι. Κάνα ισόρουχο. Όχι. Το παίρνεις από κάνα περίπτωρο ρε παιδί μου, κάνα... Όχι. Κάνα ενεργητικό μελατονικό. Όχι. 3, 2, 1, 0. Τι? Για δες το εσύ, ρε φίλε, να μας πεις τι καταλαβαίνεις. Τι μάσκαρη μπρο. Δεν ξέρω, Εμείς την απορία είχαμε. Ξεκινάμε με τη δικιά μου κατηγορία, η οποία είναι στο... Ακούγεται τρελό. Ακούγεται τρελό. Οπότε διαλέγω ένα παίχτη να κάνει τον ήχο και αν κερδίσουμε Παίρνουμε παίρνουμε και 2 2 πόντους. πόντους. Ποιος νιώθει πιο άνετος να το κάνει αυτό, ποιος πιο καλός. Αδερφέ, εσύ πρέπει να επιλέξεις. Θέλετε να με πείσετε λίγο, ρε φίλε, ποιος το έχει καλύτερα. Δεν είμαστε εδώ κάπου marketing. It's not easy. Δεν είναι απλό, Δεν είναι απλό, δεν είναι απλό. Πολύ δύσκολο. Αν το ξέρεις πώς ακούγεται αυτό, πήγαινε σε έναν γιατρό. Πάμε. Στα απέναντι, πάμε. Τον βγάζεις έξω. Άνοιξε τα πόδια.
Κάτι που μπαίνει είναι και κάτι το οποίο ανοίγει στην αρχή και με κάτι. Και μετά κάτι έγινε, ένα μπαμ. Καθαρίζουμε κάποιον, σκοτώσαμε κάποιον, κάτι τέτοιο. Όχι, άστο, Βασιλάρα, είναι δύσκολο. Όχι. Δηλαδή, για να κάνεις αυτόν τον ήχο, Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα. Είπε σε δεν μένα. καταλάβεις. Δεν πρόκειται ρε μπρο, να καταλάβεις. Με τίποτα, Με εντάξει. τίποτα ρε, με τίποτα. Γι' αυτό έλεγα είναι για γιατρό. Δεν γίνεται. Ναι, ρε, bro, εντάξει, come on. Πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Ευθύμης. Τι είναι. Ακούγεται τρελό είσαι. Ας το παίξεις με το Σταύρο. Ναι, Είναι γιατί- πιο κατάλληλο, ναι. Είσαι άπειρος. Ωραία, αφού είσαι άπειρος. Πάμε, Σταύρο. Κλανιά. Ναι, αλλά Μη μιλάς ρε. Το ιδίο. Κλανιά ιδίου. Θέλουμε μια ορολογία. ορολογία λίγο. Μουνοκλάνι. Ορολογία. Ορολογία. Δεν ξέρω. Μονοκλάδι, είναι το τρίτο χωριό κάτω από τα... Σκέψου ρε μαλάκα. Αέρια ιδίου. Πούσι φάρτς. Βάλε λίγο επιστήμη μέσα. Σαν beatmaker Αυτό να είναι μας πει. beatbox, ρε μαλάκα. Επιστήμη, Επιστήμη. Πες το εσύ. Κενό αέρος. Σε μια κοπέλα που... Κενό αέρος ρε μαλάκα. Αέρο. Αερολογίες. Αέρο... Πλάνα και βαπόρια. Μουνο. Αερόμουνο. Δεν ξέρω, ρε μαλάκα. Εντάξει, το κέρδισες. Δεν το κέρδισες, ναι εντάξει το κέρδισες. Αυτό δεν είναι. Όχι. Τι είναι. Απλά είναι πιο... Ναι, αυτό... Αυτό είναι απλά σαν... Σε πιο κομψή έκφραση. Ναι. Να την πάρω ή όχι. Την παίρνεις εννοείται ρε. Κολπικά αέρια. Σταυρό. Ακούγεται τρελό τι είμαι ή το... Δείξε μου. Δείξε μου. Έλα Ίζιο πάμε. Είναι. Και ο Βασίλης μπορεί. Διάλεξε εμένα, διάλεξε εμένα. Όχι, Διάλεξε εμένα. Όχι ρε μαλάκα. Μαμά! Έχει 3 πόντους ο άλλος ρε φίλε. Και τι Πάμε πάμε, να το τι? πάρουμε μαζί, να πάρουμε από ένα ποντάκι. ρε. Τράστην, Εσύ δεν ήθελες πριν ρε Trust me, μαλάκα. bro, I'm an Α, engineer. θες να κάνεις κινήσεις Πάμε, ναι. 3, 2, 1. Πάμε. Καύλα. Καυλωμένος. Αρρώστια. Ζαλισμένος, μεθυσμένος. Τι είναι μαλάκα, έχω πάει στην πιτσάδικο και... Τι είναι. Έχω αρρωστήσει από την καύλα, τι είναι. Προβληματισμένος, χωρισμένος. Τι έχω, λίγο ρε μαλάκα και πιάνω εκεί. Εγκεφαλικό, από την μέση στην καύλα, τι. Δεν έχω μαλλιά. Κουρασμένος, αδιάθετο, νησταγμένος. Πίνω μεθυσμένος ρε παιδί μου, μπεκρής. Μεθυσμένο γαμίκι. Ξενύχτη hangover ρε παιδί μου. Άντε άμεσου ρε μαλάκα. Hangover ρε bro. Hangover, bro. Του βγάλει την Παναγία, bro. Τα τελευταία 5 δευτερόλεπτα μείνανε, bro. Όντως. Ναι, ναι. Να σου γαμίσω. Τι κατηγορία τσόντας είμαι. Τι κατηγορία τσόντας είμαι. Δείξε μου. Ωραία, πριν έπαιξα με τον Ευθύμη, παίξουμε το Σταύρο τώρα. Το έχεις. Άμα το έχω λέει. Καρδιολόγος. Στιθοσκόπιο. Μου ακούς την καρδιά, είσαι νοσοκόμα ίσως, μου παίρνεις αίμα. Μη μου μιλάς, δεν θέλω να μου μιλάς. Μα το είπε, ρε μαλάκα. Το είπε όντως, αυτό λέω κι εγώ. Α, το πήρα. Ναι, ρε, μαλάκα. Ελεύθερια. Νοσοκόμα Νοσοκόμα. έχεις πει. Δεν... Κατευθείαν. Κάβλωσες όμως, εγώ σου πένα αίμα. Ωραία το έκανες, με κάβλωσες λίγο. Τι είμαι. Εσύ τώρα ρε. Για πάμε. Δύσκολο. Όχι. Όχι μόνο, εντάξει. Είμαι κάτι μεγάλο. Όχι. Κάτι μικρό. Όχι. Είμαι στην Πιτσάδικο. Όχι. Είμαι πρόστιχο. Όχι. Είναι κάτι που φοράω. Όχι. Είναι κάτι που πετάει. Όχι. Μπορεί να το βρει σε πολλά χρώματα. Όχι. Βοήθημα σεξουαλικό. Όχι. Είμαι κάτι σε αμάξι. Όχι. Τι είμαι, ρε μαλάκα. Είμαι κάποιο επάγγελμα. Ναι. Μπαρίστα. Όχι. Στρίπερ. Όχι. Όχι. Νοσοκόμα. Φωτογράφος δεν λέει. Γιατρός. Όχι. Μοντέλο. Όχι. Make-up artist. Όχι. Θα το ζεις. Όχι. Τι είμαι, ρε μαλάκα. Τελείωσε. Γυναικολόγος. Νεολόγος. Σεξουαλικό. Όχι. Μαγαζί. Όχι. Ούτε βοήθημα σεξουαλικό. Όχι. Το επάγγελμα, κάνα ζωάγιο. Όχι. Τι ρε, πού να είναι, κάνα οργασμό έτσι περίεργο. Όχι. Τίποτα. Δεν είναι σεξουαλικό τίποτα. Τίποτα. Πώ γίνεται, ρε, πού σφαλιάρα. Όχι. Τίποτα, όχι. Ούτε σφαλιάρα. Όχι. Υπολογιστή, ξέρω εγώ. Όχι. TikToker, όχι. Θα μπορούσε. TikToker θα μπορούσε. Όχι, πλάκα. Όχι. Λίγδας. Το σκέφτηκα, ρε μάλα. Πώς το σκέφτηκες, ρε. Δεν το σκέφτηκα αυτό, λέω να πάω σε τίποτα τέτοιο. Θέλω να μου δείξεις, μπορείς. Και να μην μου πεις τίποτα.
Γαμήκε. Μπήκε μέσα. Το προφυλακτικό μπαίνει μέσα. Ναι. Ξεκίνησε η πράξη. Με πιο αργά μετά. Πάμε να τελειώσουμε. Δεν είμαι για πολλά. Σεξουαλική πράξη βλέπω αυτή τη στιγμή. Ναι. Και τελειώσαμε και βγάλαμε το προφυλακτικό μας. Ωραία. Και μετά φυλάκια και τέτοια. Ναι, αγκαλίτσες, αγάπη μου, μωρό μου. Όλο ρομαντικό ρε παιδί μου, όλο όμορφο, όλο σεξουαλικό, όλο ερωτικό, όλο έρωτας. Σεξ, σεξουαλική πράξη, σεξ. Μπήκε. Προφυλακτικό μπαίνει, σεξουαλικό Σεξουαλικό προφυλακτικό. Σεξουαλικότητα. Σεξουαλική αγωγή. Εγώ. Τι είναι? Safe sex. Τι είμαι, ακούγεται τρελό, τι είναι. Ακούγεται τρελό. Ακούγεται τρελό. Όχι, δάσκαλε, πάμε. Πάτσα, πάμε. Σφίγγομαι για να γράσω. Πίεση. Κλανιά, χέση μου. Πορδί. Κουράδα. Κοίταμε λίγο. Σφίγγομαι να χέσω. Όχι, ρε. Διάρκεια. Διάρκεια. Γι' αυτό έκανα. Γιατί έτσι φεύγει ρε μαλάκα. Κάνε πλιπ, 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 πλιπ. Ελπίζω να μην είμαι τι είμαι. Όχι, ακούγεται τρελό. Ναι. Ποιος είναι πιο ικανός? Ο Βασίλης. Αυτός. Εμπειρία μου. Ω, παιδιά, χίνο ρε πούστη. Μπάνιο μας έκανε. Για πάμε. Πάμε. Γλου, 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 Τσίμπο. γλου, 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 Τσίμπο. γλου, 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 γλου. Τι σωματικό σεξ. Σωματικό σεξ στη γυναίκα. Τι κλοπ. Όχι, άλλος από τον άλλο. Κάτσε ήταν με καπλός από τους μαλάκες. Κάνε κλου βρε μαλάκα. Τι κάνει? Δυσκολεύεις, έχει τη σκατά ρε μαλάκα. Δεν είναι τσίμπο αυτό δηλαδή. Γλου, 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 γλου. Τι το έχει. Deep throat. Τι δηλαδή. Έλειωσε εγώ. Ναι. Γλου, γλου, γλου. Τι σκατά. Τι θες να κάνω, για πες. Πες μου, τι να έκανα ρε φίλε. Αν με ανησύχησε το άλλο του σίγουρος που έκανες. Αδερφό, δεν γίνεται να το κάνεις έτσι ρε φίλε, το καταπίνω. Ωραία, για κάνω καταπίνω. Χωρίς να φανεί Α, ο λαιμός εσύ. ρε φίλε, γιατί μετά προδίδει κάρτα. Αν μου κάνεις. Μπορεί να καταλάβω. Άκου, αν ήταν, ξέρω εγώ, δείξε μου. Πώς θα το κάνω Το ρε. έκανες στο τέλος. Έλα πάμε μέχρι και σκέτο πίνω. Πέφτουμε! Το είδα. Ξεκινήσω εγώ έτσι. Τι κατηγορία είμαι? Δείξε μου. Δείξε μου. Για πάμε στα βρέτο. Τι με κοιτάει έτσι ρε μαλάκα, με καβλώσει θέλει. Stripper. Private dance. Χορός. Είσαι πάνω σε στήλο και χορεύει. Το παιδί είναι άσχετο. Κάνουμε σεξ, κάτι. Άμα κάνεις σεξ έτσι αδερφέ, μα το έχει την Παναγία, θα πάω φύγω. Στριπτή σε στήλο. Ναι ρε φίλε, το βλέπω, εντάξει. Τι να κάνω. Δεν ξέρεις ρε πούστη, δεν μπορώ να καταλάβω. Ξύνεις την κοιλιά, κουνάς την κοιλιά πέρα δόθε. Τι είσαι, δεν έχεις καφέ, σε πονάει. Πώς λέγεται αυτό? Άιντε μα λέει. Άιντε, τι λέει ρε πούστη. Άιντε Χωρός μα. κοιλιάς. Επιτέλους ρε μαλάκα. Μαλάκα την έχει ξύσει 2 ώρες ρε μαλάκα. Καούρα έχει. Έχει πάρει μαλάκα. Ωχ ρε μαλάκα. Ναι, δείξε μου. Ένα καφάς δείξε. Δεν το δείξεις Σταύρος. Θα δείξω εγώ Και θα ανέβει και στο YouTube αυτό. Ωραία πούστη. Δείξε σε μένα. Δείξε πάνω σε μένα, ξέρω. Πώς καλά αδερφέ, να σου και πάνω σου. Λοιπόν, πάμε. Πίπα. Τσιμπούκι. Blowjob. Το εξαφάνισε. Πες τη γρήγορα να τελειώνουμε να πούμε. Deep throat. Σπαθί. Που καταπίνει. Τι ξέρετε μα. Πω πω μαράγα, τι ωραίο βίντεο θα κάνουμε, μπράβο. Στο στόμα. Και πάει κάτω. Τρως. Ωραία. Και τελειώνει μέσα και τα κατα... Άντε ρε μαλάκα, τελειώνει, τι δεν βλέπεις μπροστά σου. Deep throat, deep throat. Ναι, σε ελληνικά πώς λέγεται το γαμημένο ρε. Τι ξέρετε μαλάκα. Βαθύ λαρίκι. Μπράβο. Δεν τρέπεις που Σπέκτρο. κάνεις έτσι. Τι να κάνω ρε αδερφέ, κάτσε να δεις τώρα. Όχι, το θέμα είναι το κάνεις με πάθος. Σπέκτρο. Επόμενο, Σταύρος. Επόμενη. Εγώ λέω να μας δείξει ο Βασίλης. Εγώ λέω να μας δείξει ο Ευθύμης γιατί εγώ έχω δείξει πολλά σήμερα. Choose one. Έλα Ζιόνκα. Χορό της... Μπαφάκι. Μετά τον μπάφο πίπα.
είμαι χόκρε μαλάκα. Πιπάκος, λιμπάγκος. Ναι, πίπα, ναι. Τώρα. Τσίπος. Ναι, αυτό, πίπα. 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 Αυτό ήταν. Πίπα. Απλά έκανα και έτσι και καλά την άλλη πίπα. Πήγε το γλιτώσει, κατάλαβες. Μην έκασε να κάνω έτσι. Την άλλη πίπα. Θα κάνω έτσι μπάσκετ μέσα στο παιχνίδι. Οκ, πίπα. Καλό. Τι! Sorry. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Είσαι πολύ naughty girl. Ο Έζης θα το κάνει αυτό. Να δεν γαμίσου ρε Ο μάλλον. Έζης θα το Ο κάνει. Έζος θα το κάνει. Τι εγώ ρε Ο μαλάκα. Έζος. Ναι. Λοιπόν πάμε 3-2-1. Θέλω τον πόντο. Μαστίγιο. Ξύλο. Κίνκι, χαστούκια, βία, ραφ, σεξ. Εντάξει, μην κοπανιάς, κατάλαβα. Κίνκι, Τι καριέρα. θα φυσάσουμε πολλά. Πόνος, σεξ, βία, έρωτας, μαστίγιο, ζώνη. Ναι, αλλά I can feel it. Pain, αγγλικό φίλε, pain. Κουράστηκα, δεν μπορώ να. Ναι, Μ' αρέσει δύσκολο. πάρα πολύ. Εγώ πρέπει να πείπες πριν δεν κουράστηκα. Μ' αρέσει, λέω, μ' αρέσει. Ρίξε. Έληξε. Σαδομαζοχισμός. Ποτέ. Άρα, ρε, τώρα το θυμήθηκα, ρε, το έχω κάνει, ρε, ξέρω. Εγώ με τώρα. Ναι, Τι είμαι. ακούγεται τρελό. Η καφάση μαλάκα. Ναι, είναι καφάση. Τι είναι καφάση, Είναι τι λες ρε μαλάκα. Είναι καφάση, ρε, μπρο, τα Θέλω κάνω. να βγει στην Μπακαρίδη και να γίνει ισογράφο από κάτω. Ισχύει, Και να- μακάρι. Αυτός είναι, αυτός είναι. Το έβγαλες. Τι Ωραία, είναι. Σταύρο, θα το πάρεις. Δεν είναι και. Δεν ξέρω, αλλά θα προσπαθήσω, ρε παιδί μου, αλλά εσύ δεν έχεις φαντασία. Ωραία. Πάμε. Να δω. Πάμε. Ναι, πάμε. Δονητής. Μαλάκα, όλος έκανε, ρεκόρ έκανε. Μην κρατήσεις ρε μαλάκα. Εντάξει, δεν είναι και δύσκολο, ρε, μα. Ναι, θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε ρε φίλε. Τι είναι ρε μα φερμαριέρα. Για πάμε εσείς, ακούγεται τρελό. Έλα, πάμε. Α, ναι, ποιος είναι ο πιο ικανός, ρε παιδί. Βασίλης. Βασίλης. Το είσαι εσόδωρα. Πω, πολύ κανόνος έχω γίνει τελευταία ρε πούστη. Οκ, δεν είμαι πολύ κανόνος πιστεύω, αλλά πάμε. Περίμενε, θέλω μόνο να ακούς, θέλω να κλείσεις τα μάτια. Να φανταστώ, ναι, οκ, για πάμε. Είμαι στην παραλία, ξέρω, μόνος. Τι ASMR. Φιλί. Φιλί στο μάγουλο, ξέρω, φυλάκια. Εγώ τα μάτια τα έχω κλείσει, ρε μαλάκα. Για να φαντάζεσαι πράγματα. Τι, καμιά πιπηλιά, ξέρω εγώ. Ναι. Ναι, Πιπηλιά είναι. ναι. Καλά, εντάξει, τώρα Θα αρχίσαμε. γίνουμε ρε σύλλη. Έλα, Λοιπόν, τι πάμε. είμαι. Δείξε μου. Δείξε μου. Ποιον θες. Και οι δύο είστε πολύ ενθουσιασμένοι. Εγώ το κάνω άνετα, αδερφέ. Το κάνεις Πολύ άνετα. άνετα, αδερφέ. Ωραία, πάμε ρε. Για δείξε μου. Μαλάκα. Για πάμε, δεν ξέρω τι είναι, για πάμε. Μαλάκα, δεν μπορείς να μου κάνει, πήρε το στήθος του και μου κάνει έτσι. Εγώ θέλω να γίνει μουσιογράφος μετά από αυτά. Αλλά εντάξει. Ωραία χορογραφία από τη βρήκε. Ρεζίλη γίναμε, έτσι. Ευθύμης. Είμαι. Δείξε μου. Εντάξει, Σάουρος ευθυλίστηκε. Κάνω εγώ το δικό σου. Ωραία, πάμε. Παίζω με Σταύρο, έτσι. Ναι, ναι. Μπορείς να μου βάλεις πάλι τη μουσική. Θα το βρεις έτσι κι αλλιώς, οπότε... Βοήθαμε λίγο ρε. Φιλίζονται σε μαλάκα, είπαμε. Ωπα ρε μαλάκα, κάτσε ρε. Προκατακτικά. Όχι, Εσύ αυτό σκέφτηκες ρε που είστε. Στούντιο. Κάτσε. Σεξ. Γαμίκι. Ποιο... Ρομαντικό σεξ. Αυτό είναι, αλλά λίγο πιο ρομαντικά. Έρωτας. Έλα, το και βρήκα. το ρήμα βρες. Εντάξει Ερωτικό μαλάκα. σεξ. Κάνω έρωτα. Πάμε. Είσαι κάτι που... Ακούγεται. Δείξε μου. Πάμε με το κάνω εγώ. Αφού το κάναμε κυκλικά έτσι πάμε, ναι. Να κάνω ξεφτυλιστούμε όλοι. Μα τραβάω μαλακία ρε φίλε. Βλέπω όνειρο σεξουαλικό. Ονείροξη. Ναι. Εντάξει θα το βρεις. Ωραία πάμε Βασιλάρα. Εγώ τι κάνω, μου δείχνετε. Δείξε μου, ναι. Δείξε μου. Εγώ το έχω. Και εγώ. Ωραία. Αυτός πάρ' το. Αζιόμκας. 3, 2 να πάμε. Για τι κάνεις, καλά, ώρα και μετά σεξ. Σε στούντιο πήγες. Συγγνώμη, τι μια γνωριμία έγινε, δόθηκαν φιλιά, χαιρετιστήκατε, ήπιατε, περάσατε καλά.
One night stand. Γεια σου, παιχτάρα! Ναι, ρε μαλάκα, Βασίλη! Παίζει ο ευθύνης τώρα. Τι είμαι. Δείξει. Λοιπόν, παίξτε μαζί μου, ξέρεις. Εγώ το έχω περισσότερο. Το έχεις περισσότερο. Πολύ περισσότερο, bro. Με έπεισε ο Σάουρος. Μεθυσμένος. Πριβέ, πας στούντιο, να γαμίσεις. Πληρώνει και να γαμίσεις. Ναι. Πληρωμή. Σεξι πληρωμή. Ναι, σεξ πληρωμή. Σαββρέτο, ακούγεται. Τι ακούγεται. Θέλω. Αυτό που έχεις. Σε θέλω σπίριτο, σε θέλω. Μην με κοιτάς. Έλα, δεν γελάω, ρε μαλάκα. Με κοιτάς, δεν γελάω ρε μαλάκα. Έλα, εντάξει, πάμε. Ωραία. Οργασμός. Οργασμός, δεν είναι οργασμός. Σεξ. Οργασμός του άντρα, της γυναίκας. Ναι, γυναικείος οργασμός. Μπράβο, ρε Σταυρέτο. Κάνε κανένα άλλο, ρε μαλάκα. Αχ, Σταύρο μου, τι μου κάνεις. Αχ, Σταύρο μου. Τυχώς έχουμε νικητή. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Πολύ ωραίο παιχνίδι. By far the best game of Ναι, this channel. Εντάξει, ξεφτυλιστήκαμε απλά. Ξεφτυλιστήκαμε. Αδερφέ, αν πεινάς ποτέ, τράβα και κάνε ένα χορό, θα γίνει αυτά, bro. Θα έχει Θα γίνει. έχω σπλίτ. Αν όλα πάνε λάθος, Αν ξέρεις. πάνω λάθος, ξέρει μου που είναι. Πού θα σε βρούμε, Πού θα σε ξέρεις. βρούμε. Μάθε μια τέχνη άστινε για να πεινάσεις πιάσεις την... Ευχαριστούμε πολύ για την παρακολούθηση. Μην δείξετε αυτό το βίντεο Στα παιδιά στους σας. φίλους σας, στα παιδιά σας, στους γονείς σας, στους ξαδερφάκια. Μην το δείτε, αν είστε 15 χρονών. Άντε, δείτε το γιατί έχει ξεφύγει η εφηβεία. Κάτω από 12, όχι. Κάτω το σε απαγορεύει να δεις αυτό το βίντεο. Ναι, ναι. Ο Μητσοτάκης. Μητσοτάκης. Πάει το κανάλι. Αυτά, να είστε καλά όλοι που είδατε το βίντεο. Αν τελειώσατε μέχρι το τέλος, Respect. Respect. Huge respect, bro. Και εγώ θα τελειώνω. και εγώ θα τελειώνω. Εγώ το έχω τελειώσει βασικά. Ναι. Πάω στο μπάνιο. Like, subscribe. Μόκο. Επιτέλους κάποιος το είπε, αλληλούια. Επιτέλους κάποιος το είπε, αλληλούια. Επιτέλους κάποιος το είπε, αλληλούια. Σκάμε για τρέλα όπως τότε. Αλληλούια.